Γεια χαρά σε όλους, Αχιλλέας από Anchor Audio Lab εδώ για ένα ακόμα εκπαιδευτικό βιντεάκι, μόλις δεύτερο που κάνω και στα ελληνικά. Σήμερα θα κάνουμε το εξής κουλό, αντί για να χρησιμοποιήσουμε κάποιον κομπρέσορα για να συμπιέσουμε, θα χρησιμοποιήσουμε μια πύλη θορύβου, ένα gate ή noise gate. Αυτό που θα κάνουμε λοιπόν σήμερα είναι να προσπαθήσουμε να συμπιέσουμε τις πιο δυνατές δυναμικές, στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι τα ταμπούρα σε ένα κομμάτι, με τη χρήση ενός gate απομονώνοντας τα πιο δυνατά χτυπήματα και αντιστρέφοντας τη φάση. Η τεχνική έχει ενδιαφέρον τόσο μηχανικά αλλά και ηχητικά. Τα αποτελέσματα είναι αρκετά διαφορετικά και οι δυνατότητες αυτής της τεχνικής σε σχέση με οποιοδήποτε κλασικό κύκλωμα αλγόριθμο συμπίεσης. Δεν έχω δει κάπου αυτή τη τεχνική, αλλά το αποκλείω να είμαι ο μόνος που την χρησιμοποιεί στις κατάλληλες συνθήκες. Όπως θα δούμε το κομμάτι τώρα, θέλω να επικεντρωθείτε στις στάθμες, εδώ στο meter, δεξιά. Παρατηρήστε τα peak levels, κυρίως όταν χτυπάνε τα ταμπούρα, καθώς και την τιμή RMS που εκφράζει μια μέση ενέργεια πιο κοντά σε αυτό που αποκαλούμε ηχηρότητα. Αν παρατηρήσατε, η τιμή RMS με το μέγιστο peak έχουν διαφορά 20 δεσιμπέλ περίπου, ενώ κατά μέσο όρο όλα τα υπόλοιπα δυνατά χτυπήματα, όπως η μπότα, η τατόμ ή η φωνή, έχει διαφορά με το ταμπούρο από 5 έως 10 δεσιμπέλ, που είναι αρκετά. Έτσι λοιπόν, αν θα θέλαμε να χαμηλώσουμε τα χτυπήματα από τα ταμπούρα, γιατί είναι πολύ μπροστά, θα χρησιμοποιούσαμε προφανώς έναν κομπρέσορα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τη διαδικασία δημιουργίας αυτού του μηχανισμού συμπίεσης με χρήση gate. Λοιπόν, αφού φορτώσουμε το gate, που είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε, εγώ θα χρησιμοποιήσω το stock gate του Cubase. Εδώ θα εξηγήσω λίγο γρήγορα τις βασικές παράμετρους. Έχει το analyze ανάμεσα σε peak και RMS. Αυτό στην ουσία βοηθάει το detection των δυναμικών. Σε ρωτάει αν θες να επικεντρωθεί στα transients ή σε μια πιο μέση τιμή. Δεν μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή η τιμή RMS, μας ενδιαφέρουν τα transients από το ταμπούρο και άρα επιλέγω full peak. Μετά έχουμε το attack που εκφράζει πόσο γρήγορα θα ανοίξει η πύλη αφού ξεπεραστεί το threshold. Έχουμε το hold που εκφράζει πόση ώρα θα παραμείνει ανοιχτή η πύλη αφού ανοίξει. Στο attack, όπως είδατε, βάλαμε 0,1, όσο πιο γρήγορα γίνεται, θέλουμε να ανοίξει αστραπιαία, και στο hold θα βάλω 20 millisecond που είναι σίγουρα το σημαντικό κομμάτι και 10 millisecond στην απελευθέρωση, μπορεί να τα αλλάξουμε λίγα αυτά στη συνέχεια. Το threshold πρέπει να το δουλέψουμε για να βρούμε τη σωστή τιμή. Θέλουμε να ανοίγει μόνο στα ταμπούρα, στα δυνατά χτυπήματα. Κάπου εκεί είμαστε. Παίζω λίγο ακόμα με τους παράμετρους. Μείον 7,7 το threshold. Αυτό που θα βοηθούσε ακόμα περισσότερο στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι η χρήση ενός gate με λειτουργία look ahead, για να μπορούμε να απομονώσουμε ακόμα και το πρώτο millisecond του ταμπούρο πριν καν αυτό ανοίξει την πύλη μας. Θα σας δείξω αμέσως πώς μπορείτε να κάνετε look ahead οποιοδήποτε plugin χωρίς να έχει τη δυνατότητα από τον κατασκευαστή. Φυσικά, πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να ενεργοποιήσετε την λειτουργία sidechain. Αυτό σημαίνει ότι θα ελέγχουμε από εξωτερικό σήμα πότε η πύλη θα ανοίγει ή θα κλείνει για το κομμάτι μας. Δημιουργήστε ένα αντίγραφο του ίδιου σήματος και το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να το μετακινήσουμε μπροστά στο χρόνο. Θα το ονομάσω Sidechain Look Ahead αυτό το κανάλι. Και θα βάλω μόλις 0,2 milliseconds. Μείον 0,2 milliseconds το
μετακίνησα στο χρόνο, δηλαδή να είναι 0,2 μιλισεκόντς πιο νωρίς από το άλλο κανάλι. Προφανώς η τεχνική αυτή δεν γίνεται σε live, αφού το πρόγραμμα μπορεί να διαβάσει το μέλλον της κυματομορφής κατά το playback, αλλά δεν είναι η πυθία για να μαντέψει τι θα παίξει ο drummer σε πραγματικό χρόνο. Χαμηλώστε τελείως τον main fader του νέου καναλιού για να μην τον ακούμε καθόλου, για να μην ακούμε καθόλου αυτό το κανάλι, και απλά στείλτε με pre-fader το σήμα στο gate του κομματιού. Έτσι λοιπόν, τώρα το gate μας παίρνει ακριβώς το ίδιο σήμα στη ροή ελέγχου του, αλλά με 0,2 μιλισεκόντς προβάδισμα. Έτσι απομονώσαμε ακόμα καλύτερα το ταμπούρο μας. Ας κάνουμε ένα export ή render in place αν μπορείτε και ας εισάγουμε τα απομονωμένα ταμπούρα στο project μας για να τα αθροίσουμε με το κανονικό κομμάτι. Αυτή τη στιγμή, όπως είναι λογικό, τα ταμπούρα ακούγονται ακόμα πιο δυνατά, όμως αν αντιστρέψουμε τη φάση σε ένα από τα δύο σήματα, αλλάξουμε την πολικότητα, θα έχουμε αφαίρεση. Όπως βλέπουμε εδώ τις δύο κυματομορφές, όταν η μία πάει πάνω, πάει και η άλλη πάνω, είναι σχεδόν ίδιες. Εμείς, αντιστρέφοντας την πολικότητα του ενός σήματος, θα έχουμε συνεχώς αφαίρεση. Και έτσι θα κυρώνει η μία κυματομορφή την άλλη. Φανταστείτε τον fader πλέον από το κανάλι των ταμπούρων, των απομονωμένων που έχουμε αντιστρέψει και τη φάση τους, ως την ποσότητα συμπίεσης. Ελέγχει το amount της συμπίεσης. Όταν ο fader βρίσκεται τελείως κάτω, δεν έχουμε καθόλου συμπίεση, και όταν όσο πλησιάζει προς τη θέση της ισορροπίας, προς το 0, τότε αυξάνεται η συμπίεση. Η διαφορά εδώ είναι ότι μπορούμε να ακυρώσουμε τελείως. Ας επιλέξουμε μια περιοχή που θέλουμε να ακούμε στο repeat, να τη λουπάρουμε, έτσι ώστε όχι μόνο να ακούμε, αλλά να παρατηρήσουμε και τι συμβαίνει με τα peak levels. Όπως βλέπουμε, χωρίς καθόλου συμπίεση, είμαστε στο 2,9. Για να δούμε. Μείον 3,4, κατεβήκαμε λίγο, συμπιέσω λίγο παραπάνω. Μείον 4,6, ας συμπιέσουμε λίγο ακόμα, να το φτάσουμε στο μείον 5. Φτάσαμε στο μείον 6, πολύ ωραία. Επομένως βλέπουμε και οπτικά τώρα στο meter τι ακριβώς συμβαίνει με τον fader που λειτουργεί ως το amount του compression, η ποσότητα του compression. Οκ, αυτό ήταν για σήμερα. Ελπίζω να το ευχαριστηθήκατε, να μάθατε κάτι καινούριο, και αν κερδίσατε κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείτε να μου το ανταποδώσετε κάνοντας ένα subscribe, θα με στηρίξετε έτσι, ένα like στο βίντεο. Το κομμάτι που ακούγαμε σήμερα είναι από τους One Step From The Edge, μια μπάντα από τα Γιάννενα, που έχω δουλέψει μαζί τους αρκετές φορές. Έχω όλα τα σχετικά links στο description box. Τα λέμε την επόμενη φορά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.